Κάτσε ρε. Ξεκάτω. Ξεκάτω, όχι, μην μου χτυπάς τώρα. Πέρα έτσι από πάνω για να ασχοληθείς. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Καταλαβαίνεις. Κάτω. Στα αρχίδια. Έχει και προστασία. Έχει και προστασία. Δεν το βλέπεις πως πειράει. Έχω κοιμηθεί με το παπαγαλάκι στο δωμάτιο έτσι. Κάτι κάνω εγώ. Ελεύθερο το βράδυ. Χτυπήσεις κανένα ρεύμα σημαίνει. Φαντάζεσαι. Γιατί έχεις το άλλο δεν ρεύμα. Κοροϊδεύει του. Έλα Γιάννη, τώρα κάνε μια φωτογραφία. Δεν άσε με ρωτώ. Αν το πήρα. Όχι βλάκα. Άντε, Αυτό είναι. ναι, αυτό είναι. Κάτω, έλα, το δούμε. Το έχω, έτσι. Μαλάκα, θα το ψηφίσουμε το Δεν κάτι. ξέρω που είναι. Είναι λίγο πάνω από τον προβολέα αυτόν. Εδώ. Ναι.